Η δυναστεία Ταν έβγαλε μεγάλους ποιητές γιατί ήταν μια ταραγμένη εποχή. Είναι όπως όταν έχει είχε μια ηφαιστειώδη ανάπτυξη και είναι ακριβώς όπως όταν γίνεται ένας μεγάλος σεισμός, σκάνε ηφαίστεια, βουνά αναδύονται, άλλα πράγματα πέφτουν χαμηλά και έτσι βγήκανε τεράστιοι ποιητές. Μέσα σε μία από τις πολλές ανταρσίες, η οποία κράτησε πάνω από 10 χρόνια και η οποία απασχόλησε όλη την κοινωνία, έπεσε η πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας στα χέρια των εξεγερμένων, διαλύθηκαν τα πάντα, ο αυτοκράτορας έφυγε για να σωθεί στον Νότο. Μέσα εκεί υπάρχει ίσως ο καλύτερος ποιητής της Κίνας, ο Λι Μπάι. Αυτός ο Λι Μπάι απάνω του είχε μία κατηγορία από τους αντιπάλους του ότι δεν είναι Κινέζος. Είχε γεννηθεί στο Σουγιάν. Είχε γεννηθεί από Κινέζους φυσικά γονείς, εμπόρους. Φυσικά τους επικριτές του τους αποστόμωσε γιατί έγινε ο καλύτερος χειριστής της κινέζικης γλώσσας και φυσικά συνεχίζει να αποστομώνει γιατί ξέρετε η ιστορία ποτέ δεν χαρίζεται στις διάφορες φήμες, τις καταρρίπτει με τρόπο που ποτέ δεν έχει τάκτ. Για κακή τύχη όσων τον κατηγορούσαν σώζεται και χειρόγραφό του. 1200 περίπου χρόνια μετά. Και ήταν και καλλιγράφος και φυσικά κρατικός αξιωματούχος και γνωστός για την αγάπη του για το κρασί. Το κρασί είναι ένα πάρα πολύ συχνό μοτίβο στην ποίηση των Ταν. Οι ποιητές πολύ τους αρέσει το κρασί, αλλά ο Λι Μπάι είναι ίσως ο καλύτερος. Ταραγμένη ζωή, μεταθέσεις, καταδίκη σε θάνατο, η οποία μετατράπηκε σε εξορία, πολύ δύσκολες καταστάσεις, πέθανε περίπου 60 χρονών, τόσο νέος. Αλλά μέχρι τότε μας είχε δώσει μαγικά πράγματα. Ο θρόνος συνήθως προς τους ποιητές δεν ήταν και τόσο εντάξει, να το πούμε έτσι. Τον είχαν πικράνει πολύ, όπως πίκραν και πάρα πολλούς άλλους. Τώρα, έχει γράψει το πίνοντας μόνος κάτω από το φεγγάρι, το οποίο νομίζω ότι θα απολαύσουμε με την απαγγελία της κυρίας Παπαχαρισίου. Ο τίτλος στα κινέζικα, «Ουιέσια, Ντουτσο, πίνοντας μόνος κάτω από το φεγγάρι». Μέσα στα λουλούδια, ένα πιθαράκι με κρασί ήπια μονάχος, δίχως παρέα κανενός αγαπημένο. Σηκώνω το κουπάκι, καλώ τη φωτεινή σελήνη, να φέρει και τον ίσιο μου, να γίνουμε θεατρείς. Μα η σελήνη δεν έφερε να πιει κι αυτή. Και η σκιά απλώς ακολουθούσε το δικό μου σώμα. Αλλά μαζί με τη σελήνη και με τη σκιά, έκανα παρέα και έφτασε για λίγο στην άνοιξη. Τραγούδισα και η σελήνη έκανε μια στροφή. Χόρεψα και η σκιά άναρχα τρεμοπέζα. Όσο ακόμα ήμουν υφάλιος, ήμασταν αχώριστοι. Αφού μπήκα στη μέθη, χωρίστηκε καθένας, χωρίς αισθήματα. Ύστερα πήρε καθή στο δρόμο και ορίσαμε πάλι να τραμώσουμε πάνω στα στέλια.